Παιδιά, καιρός δεν είχαμε να κάνουμε βίντεο. Θα παίξουμε σήμερα Subway Surfers. Κάτι καινούριο σε αυτό το κανάλι. Και θα το παίζουμε, νομίζω συχνά θα παίζουμε Subway Surfers. Όπως βλέπετε δεν παίζω και τόσο πολύ. Έχω αυτά εδώ τα skin, αυτό εδώ και αυτό εδώ. Και νομίζω κι άλλο ένα, δεν έχω άλλο. Αλλά μπορεί να πάρω αυτό το skin. Με κάνει friend ο Ηρακλής. Να ανοίξουμε αυτό το chest που είναι δωρεάν. Ωραίο κι αυτό. Μας χρειάζεται κάποιες φορές. Να δούμε αυτό τι είναι. Αυτά κάτι πράγματα έφελα. Δεν πειράζει. Τι γίνεται. Μια χαρά τώρα. Ξεκινάμε. Πάμε να ξεκινήσουμε. 1, 2, 3. Να ξέρετε, άμα δεν παίζω και τόσο καλά, γράψτε στο comment. Έφτιαχνα την κάμερα. Όχι την κάμερα, αυτό που ακούγαμε. Το ρεκόρ μου είναι 30.000. 30.255. Πάμε από τα τρένα. Πάμε από τα κάτι είναι από τα όχι τρένα. Και αυτά τα πράγματα. Σε αυτό το παιχνίδι έχει πολλές διαφημίσεις. Να, αυτό το skin, αυτό λέει. Άμα κάνεις add friends, θα σου δώσει αυτό το skin. Άμα θέλετε να μου πείτε γιατί παίζω με το κορίτσι, δεν ξέρω. Απλώς παίζω. Παίζω γιατί μου αρέσει και αυτό το skin, γιατί είναι πολύ μικρό, πώς να το πω. Άμα θέλετε δείτε το καινούριο βίντεο του Ηρακλή του Ζαχαρένιου. Έχει και αυτός ένα κανάλι. Άμα θέλετε, άμα μπείτε στο κανάλι του δείτε, είναι πολύ ωραίο. Είναι πάρα πολύ ωραίο βίντεο και βγάζει πολύ ωραία βίντεο. Γι' αυτό άμα θέλετε μπείτε στο κανάλι του να δείτε τι έχει. Γι' αυτό καλά κάνει. Τώρα πήρα 10.000. Πήρα 1.000. Πήρα 14.300 κάτι τέτοιο, τώρα δεν βλέπω. Αλλά κάνω όχι. Δεν θα δώσω αυτό. Τώρα έγινε πολύ γρήγορα. Καλά, δεν απολευθέρωσε, δεν πειράζει. Θα παίξουμε κι άλλο.
Τώρα θα αλλάξω skin. Δεν θέλω. Περίμενε. Θέλει... Θέλει τέτοια ρε. Τα κλειδιά, αλλά δεν έχω. Όχι, και δεν θα έδινα γιατί δεν αξίζει και τόσο. Να δω τι έχει. Αυτό το skin θέλω. Με 20.000 λεφτά. Εγώ θα ήθελα και αυτό το... Εγώ γι' αυτό μπορώ να κάνω αυτό, αλλά δεν μ' αρέσει, Πιο πολύ αξίζει αυτό αντί αυτό. Εγώ θα έλεγα αυτό πιο πολύ καλύτερο είναι αυτό αντί αυτό, αλλά... Όχι, πήρα αυτό. Τι λέει? Δεν ξέρω τι πήρα. Θα παίξω με αυτό το skin που μου αρέσει. Πάμε ένα με αυτό. Θα παίξουμε κι άλλο. Δεν είχα κάνει καιρό γιατί ξέρετε έχω αυτά, έχω σχολεία και τέτοια, τα μαθήματα και δεν προλαβαίνω να κάνω και τα Σαββατοκύριακα δεν είμαι σπίτι γιατί βγαίνω έξω, πάμε κάτω και τέτοια. Γι' αυτό άμα θέλετε γράψτε με στο comment και εγώ θα τα δω. Αν με γράψετε στο comment αυτό θα με βοηθήσει πολύ. Νομίζω αυτό και θα κάνω μια ελεύθερη μέρα θα κάνω Fortnite βίντεο. Μπορεί και με το Ζαχαρένιο, με το Ηρακλή. Αν θέλετε κάντε σε αυτό το βίντεο, κάντε 7 likes, όχι, 4 likes και θα κάνω για Fortnite. Θα κάνω βίντεο για Fortnite. Άμα θέλετε φυσικά. Ωραία πηγαίνει μέχρι τώρα. Με έπιασε. Ανοίγω. Άμα το ανοίξω θα όχι πάλι διαφήμιση. Κουράστηκα με αυτές τις διαφημίσεις. Έλα ρε. Κατάλαβα το πάτησα και μου βγάλε. Να το. Να δω άμα μπορώ να πάρω εκείνο το παίκτη που με έβαλε αυτό. Όχι, άλλα 50. Θέλει 50. Πολλά θέλει. Όπα, νίξε. Μαγνήτης. Και τώρα πάμε από το γυαλί. Πάμε. Πηγάει. Να ξέρετε, άμα κάποιος φορές με λέει ο Ηρακλής David, ο Ζαχαρένιος ο Ηρακλής άμα με λέει David, αυτό είναι το όνομά μου, να το ξέρω. Δεν είναι κάτι τυχαίο.
πρέπει να ξέρετε. Από εσείς είπα. Πώς το έκανα, πώς το έκανα αυτό. Mega skateboard. Το έκανα mega skateboard. Αμέσως το skateboard. Να ξέρετε, δεν είναι μόνος μου και ο αδερφός μου με κάνει παρέα και θα κάνουμε το τελευταίο και τελειώνουμε. Αλλά θα παίξουμε το τελευταίο, θα παίξουμε με το Among Us. Με το Among Us. Και πάμε ένα τυχαίο να δούμε πώς σε πάει. Όπα, παίρνουμε αυτό. Πάμε σίγουρα. Αν νομίζω για λύση θα τελειώσει. Α, όχι, δεν κάνω. Είναι ωραίο σκηνό αυτό το Among Us. Αλλά είναι πολύ μεγάλο. Άλλη φορά μπορούμε να κάνουμε και Brawl Stars ή Fortnite. Άμα μαζέψετε 6 subscribe, άμα μαζέψετε 6 like σε αυτό το βίντεο, θα κάνω Brawl Stars. Άμα μαζέψετε 4 θα κάνω Fortnite. Ό,τι θέλετε. Πολλά τρένα. Μαγνήτης. Ναι. Ναι. Πάρτε. Τελειώσε. Να ανοίξω και το τελευταίο μποξάκι. Φυσικά. Μας έβγαλε και διαφήμιση. Ό,τι καλύτερο. Έλα. Νομίζω τελειώσαμε. Αυτό ήταν, παιδιά. Τα λέμε στα άλλα βίντεο. Γεια! Τα λέμε στα άλλα βίντεο. Γεια σας!